Γεια σας φίλες και φίλοι και καλώς ήρθατε στην εκπομπή Πόλης Κράτη. Σήμερα θα περιπλανηθούμε σε έναν από τους ομορφότερους και ιστορικότερους δήμους της Αττικής Γης, τον Σαρονικό. Πρόκειται για έναν τόπο αυθεντικό, με παραδόσεις και έθιμα, με καλό φαγητό, με ζεστή φιλοξενία, που δεν έχει τίποτα να ζηλέψει από την ελληνική επαρχία, παρόλο που βρίσκεται μόνο μισή με μία ωρίτσα μακριά από το κέντρο της Αθήνας. Ειδικά για την περίοδο του Πάσχα, είτε ψάχνετε για θρησκευτική κατάνοιξη, είτε για χαλάρωση ή για γαστρονομικές απολαύσεις, ο Δήμος Σαρονικού έχει κάτι για όλους. Μαζί μας βρίσκεται η Αντιδήμαρχος Τουρισμού του Δήμου Σαρονικού, η οποία θα μας μιλήσει για τις δραστηριότητες που μπορεί να κάνει κάποιος όταν θα έρθει εδώ στον Δήμο Σαρονικού και για τις γενικότερες τουριστικές δράσεις εν ώψη κιόλας τώρα του καλοκαιριού. Και βέβαια θα μιλήσουμε στον Ανικό, γιατί νέα κοπέλα είσαι και συγχαρητήρια και για την εκλογή. Ευχαριστώ πολύ, ευχαριστώ πάρα πολύ. Λοιπόν, να ξεκινήσουμε λοιπόν με τις πιο δημοφιλείς δραστηριότητες που μπορεί να κάνει κάποιος όταν έρθει εδώ στο Δήμο, ιδίως τώρα για αυτή την περίοδο που διανύουμε του Πάσχα. Ποιες είναι αυτές? Βεβαίως. Καταρχάς να σας πω ότι ο Δήμος Σαρονικού είναι ένας δήμος που απαρτίζεται από 5 δημοτικές ενότητες. Απαρτίζεται από τα Καλύβια και το Λαγονήσι. Είμαστε εδώ, εμείς είμαστε στην Ανάβησο τώρα. Η Ανάβησος λοιπόν, την Ανάβησο, τη Σαρονίδα, την Παλαιά Φώκια και τον ορεινό μας Κουβαρά με το υπέροχο και φημισμένο του δάσος, διασωμένο και πανέμορφο. Μπορούμε λοιπόν, οι πιο δημοφιλείς δραστηριότητες που μπορεί να απολαύσει ο επισκέπτης κάθε εποχή του έτους είναι σαφώς η επαφή με τη φύση, η ποδηλασία στο βουνό, ξεκινώντας από τον Κουβαρά, η πεζοπορία σε υπέροχα πεζοπορικά μονοπάτια, αλλά και σε κάθε γωνιά, όχι μόνο στο δάσος, σε κάθε γωνιά του Δήμου. Το μονοπάτι της Σαρονίδας είναι ένα υπέροχο μονοπάτι που μπορεί να το περπατήσει πλάι στην θάλασσα και πραγματικά να συνδεθεί με τη φύση. Σαφώς η γαστρονομική απόλαυση σε κάθε γωνιά του Δήμου, είτε μιλάμε για κρεατικές απολαύσεις, είτε μιλάμε για ψαρικές, είτε από τα ψαροκάικα της περιοχής, αλλά και από άλλα σημεία του Δήμου. Και σαφώς η πολύ μεγάλη ποικιλία που έχουμε άλλων δραστηριοτήτων αθλητικών που μπορεί να κάνει, δραστηριότητες για την οικογένεια και σαφώς το να περιηγηθεί στη βυζαντινή μας κληρονομιά που δεσπόζει στα Καλύβια. Υπάρχουν δηλαδή και κάποια αξιοθέατα τα οποία μπορεί κάποιος τώρα να έρθει αυτή την περίοδο και να δει, όπως είναι ας πούμε οι πολλές και βυζαντινές εκκλησίες που έχετε. Ακριβώς. Οι βυζαντινές εκκλησίες που είναι στα Καλύβια. Μπορεί να απολαύσει την περίοδο του Πάσχα την κατάνοιξη αυτή όλων των εκκλησιών του Δήμου, αλλά σαφώς και να απολαύσει τα δρόμενα στον επιτάφιο της Αναβίσου, που είναι έτσι φημισμένος. Μαζί μας είναι ο Πάτερ Παύλος, προϊστάμενος της Εκκλησίας των Αγίων Θεοδόρων της Αναβίσου, ο οποίος θα μας μιλήσει τόσο για τις αναπαραστάσεις που γίνονται εδώ το Πάσχα, αλλά και για το μνημείο που έγινε προς τιμήν των προσφύγων της Μικράς Ασίας στο πρώτο εκκλησάκι της Αναβίσου. Πάτερ Παύλο, ευχαριστούμε για την τιμή που μας κάνετε να είστε εδώ μαζί μας. Και εμείς καλώς ορίσατε στην πόλη μας. Και θα ήθελα να μου πείτε αρχικά για αυτές τις αναπαραστάσεις που τα τελευταία χρόνια κάνετε εδώ τη Μεγάλη Εβδομάδα. Τη Μεγάλη Παρασκευή, κατά την έξοδο του επιταφείου, στις 12 κεντρικά σημεία της πόλεως μας, υπάρχουν 12 εξέδρες με παιδιά που κάνουμε τις αναπαραστάσεις, με παιδιά από το Δημοτικό, από το Γυμνάσιο και το Λύκειο.
λαμβάνουν μέρος 150 παιδιά. Οι αναπαραστάσεις ξεκινούν από τη γέννηση του Χριστού μέχρι και τη Σταύρωση και είναι φανταστικές. Το κάνουμε εδώ και 30 πλέον χρόνια. Έρχονται από όλη την Ελλάδα και από όλη την Αθήνα για να δουν αυτές τις αναπαραστάσεις. Οι οποίες συμβολίζουν, είναι όλες από τις... Είναι από τη ζωή του Χριστού, από τη γέννηση, ναι, μέχρι και τη Σταύρωση. Και για πείτε μας και για το μνημείο αυτό που έχει γίνει προς τιμή των προσφύγων της Μικράς Ασίας εδώ στο εκκλησάκι. Βρισκόμαστε τώρα στην πρώτη εκκλησία της Αναβίσου, που είχαμε την τιμή να την κάνουν οι πρόσφυγες που είχαν έρθει με την ανταλλαγή το 24. Προς τιμή λοιπόν των ανθρώπων αυτών δημιουργήσαμε ένα μνημείο και είχαμε την τιμή να είναι μαζί μας ο Σεβασμιότατος Μητροπολίτης, ο Μεσογέας, ο κύριος Νικόλαος και ο τέος πρόεδρος της Δημοκρατίας, ο κύριος Παυλόπουλος. Το καλοκαίρι που μας πέρασε κάναμε τα εγγένεια για να τιμήσουμε αυτούς τους ανθρώπους που είχαν έρθει τότε εδώ οι πρώτοι κάτοικοι της Αναβίσου, που έκαναν την εκκλησία. Είναι 136 οικογένειες που στην ανατολική πλευρά του μνημείου αναγράφονται τα ονόματα. Από το νότιο μέρος είναι 136 κυβόληθοι που συμβολίζουν την κάθε οικογένεια που είχε έρθει τότε, γι' αυτό είναι ακανόνιστες. Στη μέση του μνημείου έχει μια κόκκινη πέτρα που την είχε φέρει ο γλύπτης από τα βάθη της Καπαδοκίας, από ένα χωριό, που συμβολίζει αυτούς τους ανθρώπους που πέθαναν εκεί ή πέθαναν κατά τη διαδρομή της Μικρασιατικής καταστροφής που είχαν έρθει εδώ και δεν μπόρεσαν να έρθουν εδώ. Από την δυτική πλευρά είναι το δέντρο της ζωής των ανθρώπων αυτών. Εάν κοιτάτε κάτω-κάτω, έχουν αποκοπεί οι ρίζες από τη Μικρά Ασία. Το δέντρο πλέον το μισό δεν έχει φύλλα. Συνεχίζουν οι ρίζες στην Ανάβησο, γι' αυτό έχει φουντώσει, γιατί δημιουργήσαν εδώ πλέον μια νέα ζωή και αγάπησαν αυτόν τον τόπο. Και ο γλύπτης, εάν κοιτάτε από την ανατολική πλευρά, αναφέρει ότι τον τόπο τούτο ανέστησαν οι πρόσφυγες του 22. Και εμείς τιμήσαμε αυτούς τους ανθρώπους, κάναμε τα εγγένεια, αναγράψαμε τα ονόματά τους. Και αν θέλει κάποιος να έρθει στο μνημείο, πού ακριβώς θα έρθει? Είναι στην κεντρική πλατεία Αναβίσου, ναι, στο ναό Κοιμήσεως της Θεοτόκου πλέον, και είναι η πρώτη εκκλησία της Αναβίσου που έκαναν οι πρόσφυγες που είχαν έρθει το 24 εδώ. Ευχαριστώ για την τιμή που μας κάνετε να έρθετε να δείξετε σε όλο τον κόσμο αυτά που δημιουργούμε και αυτά που κάνουμε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά. Γενικά η θρησκευτική μας παράδοση είναι ιδιαίτερα πλούσια στο Δήμο Σαρονικού και την ενισχύει πολιτιστικά ο Δήμος και οι πλούσιοι σύλλογοι της περιοχής, οι πολιτιστικοί, που επιδεικνύουν πολύ μεγάλο και σημαντικό έργο. Μία ακόμα κοινότητα δίπλα ακριβώς στην Ανάβησο είναι και αυτή της Παλαιάς Φώκιας, με εξίσου πολλά εκκλησάκια και παρεκκλήσια. Γενικότερα όμως για την περιοχή της Παλαιάς Φώκιας του χθες αλλά και του σήμερα θα μας μιλήσει ο πρόεδρος του Εμπορικού Συλλόγου της, κύριος Αβραμίδης Μιχάλης. Πότε δημιουργήθηκε εδώ η Παλαιά Φώκια και από ποιους? Η Παλαιά Φώκια δημιουργήθηκε από πρόσφυγες Μικρασιάτες που ήρθαν τη δεκαετία του 1920. Εδώ συναντήσανε τους γηγενείς Σαρακατσάνους και μαζί δημιουργήσανε τη νέα τους πατρίδα. Στην πορεία των χρόνων και άλλοι άνθρωποι ήρθαν στην περιοχή μας, την αγαπήσανε, αγοράσανε οικόπεδα, χτίσανε σπίτια και συμβάλανε και αυτοί στην ανάπτυξη του τόπου. Και βέβαια ο τόπος σας θυμίζεται και για τις πολλές εκκλησίες και εκκλησάκια και παρεκκλήσια που έχει, ιστορικά κιόλας. Θέλετε να μας πείτε και λίγα λόγια για αυτά? Έχουμε πολλά εκκλησάκια με διαφορετικές λειτουργίες και ειδικά τις μέρες αυτές ανοίγουν όλα. Τη Μεγάλη Πέμπτη στολίζουν τον επιτάφιό τους. Τη Μεγάλη Παρασκευή η περιφορά του επιταφείου γίνεται από την κεντρική εκκλησία του οικισμού μας, την Αγία Ειρήνη,
Όπως και η Ανάσταση το Μεγάλο Σάββατο γίνεται από τον κεντρικό ναό με πλήθος κόσμου και με κατάνοιξη. Είναι ένας τόπος ο οποίος ενδείκνυται και για οικογένειες, γιατί είναι η φύση τέτοια που ενδείκνυται να έρθει κάποιος με τα παιδιά του, να περάσει εδώ όμορφα, να χαρούν τη φύση, τα παιδιά να παίξουν ελεύθερα και άφοβα. Οπότε εσείς τι θα προτείνατε για κάποιον που θέλει να έρθει να περάσει και παραδοσιακά εδώ το Πάσχα? Νομίζω ότι κάθε γωνιά του Δήμου, από τον Κοβαρά μέχρι το Θυμάρι, φωνάζει φύση, βουνό, θάλασσα. Είναι ένας ιδανικός τόπος για κάθε οικογένεια που θέλει να περάσει όμορφα και κατανυκτικά το Πάσχα. Οι επιλογές που προσφέρει ο Δήμος είναι πάρα πολλές, και για κάποιον που θέλει να έρθει και να ηρεμήσει, να ξεκουραστεί, να ζωογονηθεί τις Άγιες αυτές οι μέρες, αλλά και για εκείνους που θέλουν να διασκεδάσουν έτσι στα μαγαζιά της περιοχής, να απολαύσουν τη ζωή την πιο νυχτερινή. Νομίζω ότι πραγματικά ο τόπος ενδείκνυται για κάθε επιλογή. Όταν έρθει κάποιος επισκεφθεί εδώ τον Δήμο Σαρονικού, γιατί αξίζει να έρθει στην κοινότητα της Παλαιάς Φώκιας, τι θα συναντήσει? Θα συναντήσει μια οργανωμένη αγορά. Είμαστε ακουστοί παντού για τις ψαροταβέρνες μας, αλλά δεν πάμε πίσω και οι κρεατοταβέρνες μας, ειδικά τις μέρες που έρχονται του Πάσχα, προσφέρουν πλούσιο μενού, ντόπιες ποικιλίες κρασί. Όπως ξέρετε, τα Μεσόγεια είναι ακουστά για το κρασάκι και επιβάλλεται αυτές τις μέρες να πιούμε λίγο κρασάκι. Ο επισκέπτης δεν έχει να φοβηθεί κάτι από μια μεγαλύτερη αγορά. Υπάρχουν σούπερ μάρκετ, τα κρεοπολία μας προσφέρουν ντόπια κρέατα σε πολύ λογικές τιμές. Υπάρχουν καταστήματα είδη δώρων για να κάνει τις αγορές του, τα δώρα, τις λαμπάδες του ο επισκέπτης. Είμαστε μια οργανωμένη και σύγχρονη αγορά. Έχουμε τη μεγαλύτερη πλατεία στο Δήμο Σαρονικού. Γύρω-γύρω περιβάλλεται από καταστήματα, είτε εστίασης καφέ, είτε να κάνουν τις αγορές τους. Δίπλα στην πλατεία είναι μια μεγάλη παιδική χαρά. Φτιάχτηκε και ένα σύγχρονο, πρόσφατα, ανοιχτό γυμναστήριο για μικρούς και μεγάλους. Υπάρχει αθλητικός χώρος του Πρωτέα Παλαιάς Φώκιας, που υπάρχει γήπεδο ποδοσφαίρου, γήπεδο μπάσκετ. Μπορεί ο επισκέπτης να κάνει στην περιοχή καταφύγει τον περίπατό του, ποδήλατο. Ξέρετε, στην περιοχή καταφύγει κάποιοι έχουν παρομοιάσει τους ορεινούς όγκους με τα Highland της Σκωτίας. Όπως και ο καιρός, από ό,τι βλέπουμε, είναι πολύ καλός και κάποιοι έχουν ξεκινήσει και τα μπάνια τους. Φέτος το Πάσχα πέφτει Μάιο, οπότε ξέρετε τι σημαίνει αυτό. Ότι οι πιο τολμηροί θα κάνετε και την πρώτη σας βουτιά, αν δεν έχετε κάνει ήδη δηλαδή. Και βέβαια ο Δήμος Σαρονικού ενδείκνυται για βουτιές, καθώς έχει πολύ μεγάλη ποικιλία από παραλίες, πιο μικρές μέχρι πιο μεγάλες. Για παράδειγμα, εδώ βρισκόμαστε στο ναυτικό όμιλο του Δήμου Σαρονικού. Εσείς φυσικά μπορείτε να επιλέξετε όποια παραλία θέλετε. Οπότε να έρθετε εδώ στο Δήμο, να φάτε τον οβελία σας και να το συνδυάζετε και με μια πολύ ωραία βουτιά στα κρυστάλλινα νερά του Σαρονικού κόλπου. Εάν θέλετε να προμηθευτείτε τον οβελία σας ή και οποιοδήποτε άλλο κρέας επιθυμείτε,
Εμείς σας συστήνουμε το κρεοπωλείο Μακροδημήτρης στην περιοχή της Αναβίσου. Όπου σε αυτό το σημείο αξίζει να αναφερθούμε στο γεγονός ότι η περιοχή της Αναβίσου, όπως και η περιοχή της Παλαιάς Φώκιας, είναι κοινότητες του Δήμου Σαρονικού, οι οποίες έχουν χτιστεί και σχηματιστεί κυρίως από οικογένειες προσφύγων της Μικράς Ασίας, αλλά και από οικογένειες Σαρακατσάνων κτηνοτρόφων. Κατάγεσαι λοιπόν από οικογένεια Σαρακατσάνων κτηνοτρόφων και έχεις ανοίξει το δικό σου κρεοπωλείο. Δεν είναι τίποτα τυχαίο. Από πότε έχει ανοίξει το κρεοπωλείο? Το κρεοπωλείο έχει ανοίξει από το 1995. Εδώ, σε αυτό το σημείο? Όχι, είναι το τρίτο μαγαζί και ιδιοκτητό αυτή τη στιγμή. Και όταν θα έρθει λοιπόν κάποιος στο κρεοπωλείο, τι κρέατα μπορεί να βρει? Από ελληνικό κρέας μοσχαρίσιο, ελληνικό χοιρινό, μαύρο χείρο, βιολογικό μοσχάρι ελληνικό, μοσχάρι με ωμέγα 3 από τη Βέρεια. Μετά πάμε στα αμερικάνικα, ιαπωνέζικα. Α, έχεις και από αυτά? Βεβαίως. Πρέπει να εξελίσσονται. Τα μαγαζιά πρέπει να εξελίσσονται πλέον. Σωστά. Και από όλες τις κοπές να υποθέσω. Και όχι μόνο. Ό,τι ζητήσει ο και πελάτης. Όχι μόνο. Ό,τι ζητήσει ο πελάτης, όπως το λες. Και ξέρεις τι άλλο παρατήρησα στο κρεοπωλείο σου? Ότι οι κοπές γίνονται μπροστά στα μάτια των πελατών. Πρέπει να είναι. Η επαφή με τον πελάτη είναι προσωπική, είναι σχεδόν φιλική. Και το μαγαζί είναι και οικογενειακή επιχείρηση, δεν είναι κάτι το να φοβίζει. Θέλουμε άμεση σχέση, θέλουμε φιλική σχέση. Εκτός όμως από κρέατα, έχεις και άλλα προϊόντα, πολλά προϊόντα. Αυτά ήταν συνάρτηση εκεί που ανεβαίναμε για να δούμε τα ζώα. Βλέπαμε και διάφορα προϊόντα πολύ σωστά για να δώσουμε στον κόσμο. Βοηθάει και ο χώρος και έτσι το κρέας δίνει με όλα τα υπόλοιπα. Οπότε τα κρέατα τα επιλέγεις εσύ, πας ο ίδιος στον τόπο? Σε κάθε φάρμα, σε κάθε στάβλο. Με ποια κριτήρια τα επιλέγεις? Πρώτον, να είναι σωστό και βρώσιμο προς τον κόσμο, με όλα τα ιατρικά που χρειάζεται και μετά γεύση και όλα τα υπόλοιπα. Εκτός όμως από τα κρέατα, υπάρχει και κάθε μέρα ένα μενού που το επιμελείται σεφ. Βεβαίως. Μεσογειακή κουζίνα. Προσπαθούμε να αναδείξουμε τη μεσογειακή κουζίνα. Τα ελληνικά προϊόντα, ό,τι υπάρχουν στο μαγαζί, προσπαθούμε να αναδείξουμε. Και όχι μόνο, και τα υπόλοιπα κρέατα και οι υπόλοιπες κοπές και τα υπόλοιπα προϊόντα. Έτσι βγαίνει ένα μενού κάθε μέρα γύρω στα 4-5 φαγητά. Βγαίνει ένα πρόγραμμα εβδομαδιαίο και είναι ό,τι ψητό χρειάζεται ο καθένας. Τώρα για το Πάσχα, ποιο θα είναι το μενού? Το Πάσχα είναι αρνάκι, κατσικάκι, κοκορέτσι. Και μιας που λέμε για τα πασχαλινά, θέλω να μου πεις για ένα μυστικό για να πετύχουμε τον Οβελία. Καλό κρέας, καλή παρέα και μεράκι. Υπάρχουν κάποια μελλοντικά σχέδια εξέλιξης του κρεοπωλείου? Τελειοποιούμε το κτίριό μας, τελειώνουμε από κάτω επεξεργασία, τυποποίηση και σιγά σιγά θα μπούμε και στο χώρο του εστιατορίου. Είναι ένα μεγάλο κατάστημα, να το πούμε αυτό, το οποίο βρίσκεται στην περιοχή της Αναβίσου και βρίσκεται και ανάμεσα σε μεγαθύρια, θα έλεγα εγώ, σε σούπερ μάρκετ, σε άλλα κρεοπωλεία. Αγαπάμε τον τόπο μας. Ναι. Και προσπαθούμε να κάνουμε το καλύτερο. 1000 μέτρα γεύσης.
Η απόλαυση βέβαια συνεχίζεται εδώ στο Δήμο Σαρονικού, λίγα χιλιόμετρα πιο κάτω, στο γαλακτοπωλείο Μαγκίνας στο Λαγονίσι. Εδώ βέβαια συνεχίζεται και η ιστορία και η παράδοση, καθώς τα αδέρφια Μαγκίνα κατάγονται και αυτοί από οικογένεια Σαρακατσάνων κτηνοτρόφων που έμεναν εδώ στην περιοχή και που όμως έχουν εξελίξει πλέον την ιστορία τους και έχουν δημιουργήσει το δικό τους γαλακτοπωλείο παράγοντας φρέσκο γάλα, γελαδινό και κατσικίσιο. Πάμε να γνωρίσουμε τον έναν εκ των δύο. Παναγιώτη, τι κάνεις? Καλώς σε βρίσκω. Και εγώ το ίδιο. Το καφεδάκι σου το έχω έτοιμο. Αλήθεια? Σε περιμένει. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Το έχω απορία από τότε που ξεκίνησες εδώ με το γαλακτοπωλείο στο Λαγονίσι. Πώς έγινε από ένα μικρό κατάστημα στα Καλύβια, έχεις ανοίξει στην Γλυφάδα, τώρα έχεις ανοίξει στο Λαγονίσι, με αμείωτη επισκεψιμότητα όλο τον χρόνο. Ευχαριστούμε. Πώς τα καταφέρνεις? Ευχαριστούμε για τα καλά σου λόγια. Όπως γνωρίζεις, όταν ξεκινήσαμε να κάνουμε αυτή τη δουλειά με τα μαγαζιά πια, τη Λιανική, γιατί τη Λιανική την ξεκινήσαμε από πολύ αρχή, το 2000, με ένα παραδοσιακό κατάστημα γαλακτοκομικών, τυροκομικών και άλλων προϊόντων παραδοσιακών από προμηθευτές μικρής παραγωγής, αποφασίσαμε να μεγαλώσουμε λίγο ακόμα και την γάμα των προϊόντων μας και εμείς σαν επιχείρηση. Σκεφτήκαμε ότι ωραία θα ήταν να εντάξουμε, μια και η πρώτη μας ύλη είναι το γάλα, να βάλουμε το παγωτό και κάποια ωραία παραδοσιακά γλυκά. Σκεφτήκαμε, το στήσαμε ωραία, θέλαμε να κάνουμε κάτι ωραίο, ένα ωραίο μοντέρνο κόνσεπτ. Το μοντέρνο κόνσεπτ μας έφερε στο σήμερα, αυτό που βλέπεις. Με βάση όλα το γάλα. Με βάση το γάλα, το βούτυρο, όλα τα δικά μας προϊόντα, τα παραδοσιακά από κτηνοτρόφους, δικούς μας εδώ της περιοχής μας των Μεσογείων. Γιατί κατάγεσαι και από οικογένεια Σαρακατσάνων κτηνοτρόφων. Σωστά, ναι. Οπότε το εξέλιξες Το εσύ εξελίξαμε αυτό. αρκετά, ναι, το εξελίξαμε. Το φτάσαμε νομίζω σε ένα ωραίο σημείο και εμείς σαν επιχείρηση εξελιχθήκαμε και όλο μαζί μας πήγε σε μια άλλη βάση πιο μοντέρνα, πιο καινούρια και πιο άμεση στον κόσμο πια σαν οικογένεια Μαγκίνα. Γιατί η οικογένεια Μαγκίνα είναι μια οικογένεια που φημίζεται για αυτό το κομμάτι. Γιατί ξεχωρίζεις στον χώρο σου, ποιος πιστεύεις ότι είναι ο βασικός λόγος? Ο βασικός λόγος είναι τα αγνά προϊόντα, το μεράκι μας, η ποιότητά μας, οι πρώτες ύλες που είναι όλες αγνές, φυσικές και προσπαθούμε να κάνουμε το ίδιο πράγμα όπως το έκανε ο πατέρας μας πριν πόσα χρόνια και εμείς το σήμερα με τον ίδιο τρόπο, σαν να μην πέρασε μία μέρα. Η φρεσκάδα των προϊόντων σου, τι ρόλο πιστεύεις παίζει στην ποιότητα και θέλω να μου πεις και πώς την εξασφαλίζεις? Η επιχείρησή μας, όπως γνωρίζει, πολλά χρόνια τώρα, έχει πιστοποιήσεις. Εμείς έχουμε πάρει διάφορες πιστοποιήσεις, έχουμε συνέχεια ελέγχους από εργαστήρια με πιστοποιήσεις, έχουμε το ISO 22000 και επίσης έχουμε και τους οργανοληπτικούς ελέγχους που γίνονται από εμάς μέσω διάφορων μικροβιολογικών εξετάσεων πάνω στο γάλα, στο τελικό προϊόν και σε ό,τι έχει να κάνει με αυτό το πράγμα. τα προϊόντα μας δεν έχουν συντηρητικά. Είναι προϊόντα με ημερομηνία λήξης μικρή, δηλαδή 15 με 20 μέρες είναι η μεγαλύτερο εύρος ημερομηνίας λήξεως ενός προϊόντος, που σημαίνει ότι το προϊόν μας είναι πάντα φρέσκο, προσεγμένο και πιστοποιημένο. Τα προϊόντα λοιπόν, τι θα βρει κάποιος όταν έρθει στο γαλακτοπωλείο? Όταν έρθει στα καταστήματά μας, αυτά τα δύο καταστήματα που έχουμε στη Γλυφάδα και τώρα στο Λαγονίσι, το καινούργιο μας κατάστημα, όπως και στα Καλύβια που παραμένει το κλασικό μας παραδοσιακό μας αρχικό κατάστημα, θα βρει πέρα από τα γαλακτοκομικά μας ριζόγαλα, κρέμες, επιδόρπια, γάλακτο, σφραγιστό γιαούρτι, θα βρει τώρα πια και πολύ ωραία παγωτά, φρέσκα παγωτά, που φτιάχνονται από εμάς με αγνό φρέσκο γάλα, πάρα πολλές γεύσεις. Έχουμε αρχίσει και γινόμαστε ειδικοί και σε αυτό πλέον. Και πολύ ωραία γλυκά παραδοσιακά, γαλακτομπούρεκα, γαλατόπιτες, μπακλαβάδες, αρκετά σιροπιαστά δηλαδή. Και κάποια γλυκά όπως είναι το εκμέκ, όπως είναι το προφιτερόλ, το cheesecake και αυτά τα γλυκά με τη σοκολάτα. Σοκολατόπιτες, brownies. Έχεις δηλαδή και εκτός, έχεις με βάση το γάλα, που είναι το βασικό, αλλά έχεις όχι μόνο με βάση το γάλα, έχεις από όλα. Τώρα για το Πάσχα ετοιμάζεις κάποια ιδιαίτερα γλυκά? Τώρα για το Πάσχα, αυτό που έχουμε εμείς κάθε χρόνο τώρα τα τελευταία 4 χρόνια που έχουμε αυτό το κατάστημα, που έχουμε τα καταστήματα αυτά, ετοιμάζουμε το τσουρέκι μας, ετοιμάζουμε τα πασχαλινά τα κουλούρια και διάφορα άλλες ιδέες καινούργιες που θα τις παρουσιάσουμε τώρα
Και φυσικά το παγωτό μας που θα έχει και αυτό βάση το Πάσχα μέσα. Δηλαδή θα έχουμε παγωτό με τσουρέκι και άλλα διάφορα είδη που είναι κοντά σε αυτό. Ποιο προϊόν σου είναι το πιο δημοφιλές και θέλω να μου πεις και τη δική σου προτίμηση. Ποιο είναι το πιο αγαπημένο σου? Ωραία. Με ρώτησες κάτι που αγαπώ, που κάνω και μου αρέσουν όλα. Δηλαδή είναι πάρα πολλά τα προϊόντα που μου αρέσουν εμένα. Εγώ θα σου πω για την αβαχίδα των προϊόντων μου όλους, που είμαστε πανγνωστοι γι' αυτό, και είναι το ριζόγαλο. Και μετά ερχόμαστε στα σιροπιαστά γλυκά, τα οποία το γαλακτομπούρεκό μας στη Γαλατόπιτα είναι δύο φανταστικά γλυκά, όπως και το παγωτό που το φιστί και το καϊμάκι μας είναι φανταστικό. Το αγαπημένο μου εμένα είναι το παρφέ, το παρφέ κρέμα. Ευχαριστούμε. Αυτά λοιπόν, αυτά τα γλυκά εδώ καθιερώνουν και εμάς σαν επιχείρηση με γάλακτο, σαν επιχείρηση παραδοσιακή, σαν επιχείρηση οικογενειακή και γι' αυτό θέλω να έχω και οικογενειακά γλυκά. Έχεις και νηστίσιμα τώρα αυτή την περίοδο, Έχω και νηστίσιμα, ήδη εμείς φτιάχνουμε χαλβά σε μυγδαλένιο, ήδη φτιάχνουμε τη μουσαλευριά μας την κλασική που την έχουμε όλο τον χρόνο και έχουμε και κάποια πολύ ωραία προϊόντα από παραγωγούς από όλη την Ελλάδα, πολύ ωραίους χαλβάδες, χαλβαδοπικές, σπαστέλια, πολύ ωραία πράγματα. Και πού μπορούμε να βρούμε τα προϊόντα σου, εκτός δηλαδή από τα καταστήματά σου, πού αλλού μπορούμε να τα βρούμε? Καταρχήν δεν μπορούμε να βρούμε ό,τι έχει να κάνει με γλυκό και παγωτό. Σε αυτή τη φάση υπάρχουν διάθεση μόνο στα καταστήματά μας που βρίσκονται το ένα στο Λαγωνής και το άλλο στη Γλυφάδα. Τα προϊόντα, τα γαλακτοκομικά, μπορούμε να τα βρούμε σε όλη την Αττική, μπορούμε να τα βρούμε σε όλα τα νησιά, στα περισσότερα νησιά, σε Κυκλάδες, Βόρειο Αιγαίο, Σποράδες και μπορούμε να βρούμε και κάποια προϊόντα που έχουμε στείλει στη Θεσσαλονίκη και στην Κρήτη. Έχω παρατηρήσει βέβαια ότι έχεις και προϊόντα εξίσου καλά που όμως δεν είναι δική σου παραγωγής. Ναι, σωστά. Η αλήθεια είναι ότι όντως έχουμε προϊόντα και από άλλα τοπικά προϊόντα από την περιοχή μας και από άλλα μέρη της Ελλάδας, τα οποία τα έχουμε ψάξει πάρα πολύ ένα προς ένα, να είναι όλα από οικογένειες παραδοσιακές και να είναι αγνά, όπως τα δικά μας προϊόντα, να μπορούμε να τα διαθέσουμε και εμείς στα καταστήματά μας ως συνεργάτες στην Μαγκίνας, ας πούμε, εταιρεία. Στηρίζεις λοιπόν τους Έλληνες παραγωγούς και άλλους, όπως είσαι εσύ. Σωστό. Το γαλακτοπωλείο Μαγκίνας, που είναι ιδιαίτερα αγαπητό στις οικογένειες όχι μόνο της περιοχής, αλλά και ολόκληρης της Αττικής λόγω των αγνών και ποιοτικών προϊόντων που προσφέρει, θα το βρείτε στη Λεωφόρο Καλυβίων 11 στο Λαγωνίσι. Σαφώς για τις οικογένειες είναι μια πολύ καλή ευκαιρία, είτε για εκείνους που είναι ευρύτερα στην περιοχή της Αττικής και της υπόλοιπης Ελλάδας που θέλουν να έρθουν να την επισκεφθούν, είναι μια πολύ καλή ευκαιρία. Και σαφώς η γεωγραφική μας θέση ως Δήμος είναι εξαιρετική, γιατί βρισκόμαστε πάρα πολύ κοντά στο αεροδρόμιο. Οπότε συνδυάζουμε πάρα πολλά και καλά στοιχεία. Και όχι μόνο το Πάσχα, γενικότερα για όλη την περίοδο από εδώ και πέρα την θερινή. Τη Μεγάλη Παρασκευή ξέχασα να σας πω ότι μετά την περιφορά του επιταφείου ήθεστε να γεμίζουν οι ψαροταβέρνες μας από κόσμο, να προσφέρουν τα νηστίσιμα με ζεδάκια και καλούδια της. Εμείς ξεχωρίσαμε την ψαροταβέρνα Πόρτο στην περιοχή της Αναβίσου, δίπλα ακριβώς στην Παλαιά Φώκια, της οποίας ο ιδιοκτήτης είναι και αυτός Σαρακατσάνος, αλλά και Μικρασιάτης μαζί. Ασχολείται με το ψάρι τα τελευταία 33 χρόνια και έχει δημιουργήσει τη δική του ψαροταβέρνα στην Ανάβησο από το 1990. Εδώ θα βρείτε θαλασσινούς μεζέδες και φρέσκο ψάρι που μπορείτε να κάτσετε να το απολαύσετε δίπλα στη θάλασσα, αλλά ακόμα και να το αγοράσετε για να το μαγειρέψετε οι ίδιοι ή να το παραγγείλετε.
Για όσους όμως επιλέξουν κρέας αντί για ψάρι, έχουμε να σας προτείνουμε την ταβέρνα Μύθος, όπου εδώ κυριαρχούν οι μεγάλες μερίδες και τα νόστιμα πιάτα από κρέατα σουβλιστά και όχι μόνο. Μία ταβέρνα με διαχρονική αξία στην περιοχή, η οποία αποδεικνύει έμπρακτα πως είναι μύθος πως το καλό φαγητό είναι και ακριβό. Θα την βρείτε στην περιοχή του Αγίου Νικολάου της Αναβίσου. Κάποιες τουριστικές δράσεις που θα αναλάβετε τώρα εν ώψη του καλοκαιριού? Βεβαίως, εν ώψη του καλοκαιριού ετοιμάζουμε πολλές δράσεις που έχουν να κάνουν και με τη φύση, με το περιβάλλον, αλλά και πολλές άλλες δράσεις επικύλου περιεχομένου. Ενδεικτικά να σας πω ότι στις 2 Ιουνίου, με αφορμή την Παγκόσμια Μέρα Ποδηλάτη που είναι στις 3 Ιουνίου, ο Δήμος Σαρονικού θα διοργανώσει μια πάρα πολύ μεγάλη ποδηλατοδρομία, μια τουριστική δράση που έχει ως στόχο να ενώσει και τους ποδηλάτες, όσους αγαπούν την άθληση και το ποδήλατο, αλλά και τις οικογένειες που θέλουν να πάρουν τα παιδάκια τους και να έρθουν να επισκεφθούν το Δήμο και να περάσουν πολύ όμορφα. Θα ξεκινήσουμε λοιπόν από ένα σημείο κοντά στη Λεωφόρο Καλυβίων και θα φτάσουμε μέχρι και την παραλία της Σαρονίδας. Ένα πάρα πολύ ωραίο σημείο, μια κατηφορική εύκολη διαδρομή που θα μπορούν όλοι εύκολα να έρθουν, δεν θα έχει κάποιο ιδιαίτερο βαθμό δυσκολίας, που θα είναι και ιδανική και για κάθε μέλος της οικογένειας. Ετοιμάζουμε λοιπόν και κάποιες δράσεις που έχουν να κάνουν και με την Ανάβησσο, με αφορμή τα 100 χρόνια που συμπληρώνει φέτος η Ανάβησσο, μια πολύ μεγάλη δράση τουριστική για να μάθουμε την ιστορία και να τη διαδώσουμε, την ιστορία της Αναβίσσου, η οποία θα γίνει στην 1η Σεπτεμβρίου, Κυριακή 1η Σεπτεμβρίου. Διοργανώνουμε ένα πολύ μεγάλο γαστρονομικό φεστιβάλ, το πρώτο γαστρονομικό φεστιβάλ που θα γίνει στο Δήμο Σαρονικού, που θα γίνει το πρώτο δεκαήμερο του Σεπτεμβρίου, και θα κλείσουμε με το πρώτο τουριστικό συνέδριο του Δήμου Σαρονικού που θα γίνει 27 με 28 Σεπτεμβρίου στα Καλύβια και στην Ανάβησσο. Εν ώψη μάλιστα του καλοκαιριού, θα συναντήσετε ανοιχτά και πολλά beach bar παραλιακά του Δήμου Σαρονικού, με καφέ και ποτό αλλά και κουζίνα από το πρωί ως το βράδυ. Εμείς σας συστήνουμε το Paradise Café Beach Bar για πολλούς λόγους. Αρχικά, αν θελήσετε να κάνετε μια βουτιά, έχει πολύ ωραία θάλασσα με ρηχά νερά που ενδείκνυται για όλη την οικογένεια. Εδώ μπορείτε να ευχαριστηθείτε τον καφέ ή το ποτό σας πάνω στην παραλία, αλλά και ό,τι άλλο τραβάει η όρεξή σας, καθώς το μαγαζί έχει τον δικό του σεφ και βέβαια όλα αυτά σε πολύ λογικές τιμές. Στη σελίδα του στο Facebook θα βρείτε και για τα πάρτι που διοργανώνονται τα Σαββατοκύριακα με guest DJs και πάντα στα cocktails.